Κολόνα μου! Σταυραετέ μου! Τις δικές μου τις προμές θα κοιτάζω! Που όλη η γειτονιά μιλάει για την νοικοκυροσύνη σου! Που όλη την ημέρα με ένα τσιγάρο στο στόμα πάφα πούφα, πάφα πούφα! Και τα πόδια σηκωμένα ψηλά! Να έτσι, παλιωτεμπέρα! Το δικό μου το χαϊβάνι! Τι βρήκε μωρέ και σε σπίτωσε! Δεν μπόρεσα να καταλάβω! Τι είπες μωρή! Τώρα θα πεις! Κι εγώ ψόφιος είμαι, λες, και κοιμήθηκα πάνω σε σανίδια. Τι είναι εδώ ρε παιδιά? Κάποιος μας κάνει πλάκα παιδιά. Σε νεκροταφείο είμαστε. Υποδεχτείτε τον άρχοντα του σκότους, τον συλλέκτη των ψυχών, τον πρίγκιπα του κάτω κόσμου, Χαρό! Αχ μωρέ, καλά λέω εγώ. Όσο και να αλλάξεις το ίδιο γουρούνι θα παραμείνεις. Ανέστητε, βρωμιά, γουρούνι, χοντρό πετσασίχτε. Άντε γιατί στα έχω μαζεμένα και από τις βλέπεις και απλωμένα. Θα σου έλεγα τίποτα, αλλά έχει χάρη. Εσύ έχει χάρη που είναι ο Στάθης εδώ. Θα τα πούμε μετά. Αν είναι χρόνο έρθω αργότερα. Πώς? Διαθήκη. Με τον όρο να καεί η σωρός του. Μα αφού απαγορεύεται από τη θρησκεία. Κρυφά. 5 εκατομμύρια ευρώ. Κλείστε, φέρνω στο σπίτι. Θα το κάνω στάχτη και μπούλμπερι. Καλά, καλά. Στις 8 θα είμαι εκεί. Τα χαρτιά μην ξεχάσεις. Να ξεκινήσουμε τη συνεργασία μας με κάτι ιδιαίτερο. Δηλαδή? Αυτά! Κυρία Γεωργοπούλου! Αχ, καλά τι κύριε Γεωργοπούλου πείτε! Έρχομαι. Όχι, όχι, μην έρχεστε! Φτάνω. Μην φτάνετε! Εγώ τα φτύνω! Πάμε να γύρω ακόμη. Τι έγινε? Σας παίρνω, γιατί έχουμε ένα πτώμα. Ναι καλέ, αληθινό πτώμα σας λέω. Ελάτε γρήγορα, γιατί άμα δεν έρθετε θα φάει θάψιμο, που θα πάει καπνός. Άντε γεια. Μαζεύτε τον, ως εδώ ακούγεται. Τι έγινε Λαμπρόπουλε, περάσαμε καλά χθες το βράδυ. 90, 60, 90, επί 2. Γυναίκες, μας έχεις γυναίκες, πούντες. Είπαμε να κάνουμε ένα παρτάκι. Εγώ δεν βλέπω παρτάκι. Παρτούζα βλέπω. Πάτε μου διάδο στη σέρσκησα. Τι, εκταφή, βρέτε πας στο διάολο λέω εγώ. Και αυτός ο παστούρμας με τάραξε. Αγαπητοί αγροτές,